Σε μια σεμνή τελετή στο Μέγαρο Θόδωρος Καρατζάς της Εθνικής Τράπεζας, η Ένωση Ευρωπαίων Δημοσιογράφων απένιμε τα βραβεία Κωνσταντίνος Καλιγάς σε Έλληνες δημοσιογράφους, οι οποίοι διακρίθηκαν για το ήθος και τον ευρωπαϊκό προσανατολισμό των ρεπορτάζ τους, αλλά και σε σχολές δημοσιογραφίας. Την κορυφαία διάκριση του καλύτερου εφερευτηρίου της Ευρώπης στις σπουδές δημοσιογραφίας απέσπασε το ΙΕΚΔΟΜΗ από την Ένωση των Ευρωπαίων Δημοσιογράφων. Η βράβευση έγινε στο πλαίσιο της απονομής των βραβείων Κωνσταντίνος Καλιγάς, που απένιμε για 14η φορά η Ένωση σε δημοσιογράφους που με την αρθρογραφία και τα ρεπορτάζ τους αναδεικνύουν και ενημερώνουν την κοινή γνώμη πάνω σε θέματα που σχετίζονται με το ευρωπαϊκό γίγνεσθε. Είναι μια αναγνώριση για τους στόχους, τις προσπάθειες που έχουμε βάλει όλα αυτά τα χρόνια, προκειμένου σήμερα και αποδεδειγμένα εμπράκτος να βραβευτούμε. Στην ανάγκη για ακόμα περισσότερη ευάθυνση σε ζητήματα που σχετίζονται με τις σχέσεις Ελλάδας και Ευρωπαϊκής Ένωσης, αναφέρθηκαν ο επίτιμος πρόεδρος της Ένωσης Ευρωπαίων Δημοσιογράφων Αθανάσιος Παπανδρόπουλος και ο πρόεδρος της Εθνικής Τράπεζας Βασίλης Ράπανος. Η χρέος μας, όπως προβλέπει και το καταστατικό μας, είναι να συμβάλλουμε στην καλύτερη κατανόηση αρκετά πολύπλοκων προβλημάτων, τα οποία πολλές φορές δυστυχώς υπεραπλουστεύονται, προωθούν και θα προωθήσουν ακόμα περισσότερο την έννοια της ανάγκης η Ευρώπη να προχωρήσει. Η Ένωση Ευρωπαίων Δημοσιογράφων ιδρύθηκε το 1963 και αριθμεί περί τις 3.000 μέλη σε 27 χώρες.